Hi, I'm Tati. I'm 13 years old and I'm a student in the first grade of middle school. I have been part of the lingua family because that's what it really is. It's not just a foreign language institute, it is a second home. For the past 7 years, and it has been an incredible journey and unforgettable experience, and I couldn't possibly regret not a second of what I've lived in that building with all those people. I have many great memories. A characteristic one is back when I was studying for the lower exams, and I had a meltdown. And Miss Hurrah told me that we weren't going to have a normal lesson. We were going to do arts and crafts, just so she could get my mind off things for a little while, make me more relaxed. And I really chilled out. I believed in myself way more than I normally did. And I told myself that, you know what, you're going to fight with everything that you have. You're going to give your best self, and you shouldn't care about the results, because if you did your best, then it doesn't matter what the results are. This is one of the many, many things that I've learned in ling at Lingua on the Way, because it doesn't only form you as a student, it forms you as a person as well. Everything has been very fantastic, from school celebrations to an everyday lesson. Everyday lessons are also very fun because they're very the learning experience and all the learning methods are very fun, and you will never get bored. You will get tired, but you will understand that everything will pay off in the end. And yeah, English has been following me ever since I finished studying English in an academic way. I love English songs. I love English books. I write in English. I sing in English. I even think in English sometimes. Traveling has become a lot easier. I communicate with many people, and I don't think that I would love English so much if Lingua on the Way wasn't there. And I think that's what matters at Lingua on the Way. It's not just a learning experience, it's a life-changing experience. And that's why you should go there and understand how things work, because it's so unique, it's so special, and it's going to stay in your mind and in your heart for the rest of your life. Πηγαίνω στο Lingua on the Way 5 χρόνια. Πιστεύω ότι το Lingua είναι ένα ξεχωριστό φροντιστήριο αγγλικών, γιατί εκεί κάθε μάθημα είναι διασκεδαστικό και ευχάριστο. Οι καθηγητές είναι πάντα χαρούμενοι και είναι πρόθυμοι να σου λύσουν την κάθε πορεία με ένα χαμόγελο. Κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ επίσης είναι όλες οι εκδηλώσεις που οργανώνονται εκτός μαθήματος, όπως food festivals, escape room, γιορτές στο τέλος της χρονιάς, Halloween party και πολλές εκδρομές. Πιστεύω ότι επίσης πολλά ακόμη θα ακολουθήσουν. Γι' αυτό μ' αρέσει πάρα πολύ. Με λένε Βιβιάννα και είμαι πρώην μαθήτρια Ισπανικών στο φροντιστήριο Lingua on the Way. Όταν τελείωσα το Λύκειο, είχα αποφασίσει ότι ήθελα να ξεκινήσω τα Ισπανικά σαν χόμπι. Γι' αυτό ξεκίνησα και έκανα μία έρευνα στα φροντιστήρια που υπήρχαν στην περιοχή που έμενα παλιά, που είναι συγκεκριμένα η περιοχή όπου βρίσκεται και το φροντιστήριο Lingua on the Way, ακόμα και αν δεν το είχα ακούσει σε φροντιστήριο. Οπότε ξεκίνησα από τις πιο μεγάλες αλυσίδες, αλλά όσο περισσότερο επισκεπτόμουν μεγάλες αλυσίδες, τόσο περισσότερο απογοητευόμουν, γιατί έλειπε αυτή η προσωπική πινελιά. Αυτή την προσωπική πινελιά τη βρήκα στο Lingua on the Way, από τη Χαρά, από τον Άλεξ, που ήταν ο καθηγητής των Ισπανικών, και από όλους τους υπολείπους ανθρώπους που δουλεύουν εκεί μέσα. Πάντα υπήρχε αυτή η αίσθηση του οικογενειακού κλίματος, το μάθημα ποτέ δεν ήταν βαρετό και ήταν βασισμένο περισσότερο στο παιχνίδι, ούτως ώστε μέσα από το παιχνίδι να μάθεις. Και αυτό το πράγμα θα μου μείνει πάντα ξέχαστο από το φροντιστήριο. Θυμάσαι, Χαρά, που σε είχα επιβδίσει με την πολυλογία μου κατά την προετοιμασία των προφορικών εξετάσεων, που δεν μπορούσα ποτέ να καλύψω το ζητούμενο θέμα, μέσα στον χρόνο που έδιναν οι εξεταστές. Το αποτέλεσμα ήταν να μου πεις κάποια στιγμή, βέβαια, να πάρω ένα χρονόμετρο μπροστά μου για να το κοιτάω και να έχω έναν χρονικό μπούσουλα
σχετικά με το πότε έπρεπε να κλείσω επιτέλους το στόμα μου. Πράγμα το οποίο έκανα στις εξετάσεις και μπορώ να σας πω ότι μου έκαναν καζούρα ακόμα και οι εξεταστές. Hi everyone, good morning. My name is Chris and I'm here talking to you guys in front of a camera purely because my good friend and ex-teacher, Ms. Hara, the director of Lingua on the Way, has asked me to share my thoughts and my opinion about Lingua on the Way and in principle to share what I feel about the job which is being done at the school. I had the opportunity and the luck and the pleasure to be a student of Ms. Haram years ago in English through private lessons and quite recently learning Spanish. Since I'm involved in the shipping industry, so I do interact with occasionally with people from Spain and from South America. So I can tell you that the staff in Lingua are very well organized, prepared, decent, and professionals. So this is all what it's all about. And frankly, I would definitely recommend to those parents who are interested in their children learning foreign languages to give Lingua on the Way and the staff the opportunity to prove how decent and how good they do the job. After all, the future belongs to those individuals who would be ready, who will be ready to interact with all with people around the world, and those individuals will be the ones that will make the difference. There's nothing better than being able to communicate with people around the world, to understand the language, to learn easier different cultures, and to learn things from various countries. The ability to interact and to understand a foreign language gives you this chance. I hope by listening to this video, the parents will give Lingua on the Way the opportunity to their children to become those individuals that in the future will make the difference. I wish you all luck and all the best. Bye bye. Ονομάζομαι Μάργη και αυτή τη στιγμή ζω και εργάζομαι στο Λονδίνο. Σπούδασα ψυχολογία στο Πανεπιστήμιο της Γλασκόβης και αυτή τη στιγμή εργάζομαι ως Human Resource Coordinator. Ξεκίνησα αγγλικά και γαλλικά στο Lingua on the Way από μικρή ηλικία και με τη βοήθεια της Χαράς και άλλων καθηγητών κατάφερα να πάρω το proficiency και στις δύο γλώσσες λίγο πριν τελειώσω το Λύκειο. Αυτό φυσικά με βοήθησε αρχικά να σπουδάσω στο εξωτερικό και βέβαια να μπορέσω να γνωρίσω και να αναπτύξω φιλίες με άτομα από διαφορετικές χώρες και κουλτούρες και να μπορώ να κάνω ταξίδια γνωρίζοντας ότι μπορώ να επικοινωνήσω με τον οποιονδήποτε. Οπότε σίγουρα το Lingua on the Way με βοήθησε πάρα πολύ στο να καταφέρω ό,τι έχω κάνει μέχρι στιγμή στη Μεγάλη Βρετανία. Thank you! Αν με ρωτούσε κανείς για την εμπειρία μου ως μαθήτρια από το Lingua on the Way, θα του έλεγα πως πρέπει να δοκιμάσει και ο ίδιος. Γιατί έχω να θυμάμαι φιλικούς δεσμούς που κρατούν πολλά χρόνια με καθηγητές αλλά και μαθητές και παράλληλα ατελείωτες ώρες διασκεδαστικών μαθημάτων. Εργάζομαι πλέον στην Ελλάδα ως εκπαιδευτικός και είμαι σίγουρη ότι οι καθηγητές στο Lingua γνωρίζουν τον πιο έξυπνο, αστείο και παράλληλα διασκεδαστικό τρόπο για να σε βοηθήσουν να μάθεις μία γλώσσα. Αν το ξαναέκανα, αναμφίβολα θα ήταν στο Lingua on the Way.
Lingua on the way, λοιπόν. Μπορώ να πω γιατί να το προτιμήσετε, γιατί έχει φανταστικούς δασκάλους. Εμένα μου έκανε μάθημα η Χαρά και εκτός από τη βασική μου εκπαίδευση στα αγγλικά, με βοήθησε πάρα πολύ επαγγελματικά, γιατί πηγαίνω συνέχεια σε διεθνή συνέδρια, στα οποία μιλάω και όπως μπορεί κανείς να καταλάβει, δεν μπορώ να κουβιάζω συνέχεια όπως κάνω τώρα. Οπότε με βοήθησε πάρα πολύ η Χαρά στο speaking, στο να μπορώ να εκτεθώ μπροστά σε κοινό και να μιλάω fluent αγγλικά. Είναι φοβερά καταγωγική, ακόμα και για μένα που είναι μεγάλο παιδί, και νομίζω ότι αξίζει ο κόπος έστω να δοκιμάσει κανείς ένα μάθημα μαζί της και με τους υπόλοιπους, με το υπόλοιπο team, και θα είναι αρκετό για να παραμείνει. Keep up the good work. Bueno. Hola a todos. Me llamo Dimitra. Y soy alumna del Frontestirio Lingua on the Way durante muchos, muchos años, muchísimos. Dentro de estos años yo aprendí a hablar inglés y también español de los mejores profesionales. Τώρα μιλάω ισπανικά, να το καταλάβατε, έτσι, για να δώσω ένα. Yo quiero agradecer al equipo entero de Lingua on the Way y sobre todo a Jara por su capacidad de transmitir su amor de las lenguas extranjeras y las culturas diversas. Y claro, por su ayuda constante. Jara, espero que siga siendo mi profesora por muchos años más. Y al final, te mando un beso enorme. Η suerte. Ξεκίνησα να πηγαίνω στο Lingua on the Way γιατί ήταν πάρα πολύ κοντά στο σπίτι μου και κατέληξα να πηγαίνω εκεί για τουλάχιστον 5 χρόνια. Ο κύριος λόγος που έμεινα ήταν η κυρία Χαρά, η οποία είναι από τους πιο ευχάριστους και φιλικούς ανθρώπους που έχω γνωρίσει στη ζωή μου. Θυμάμαι πήγαινα στο μάθημα πάντα με χαρά και ευχαρίστηση, γιατί ήξερα ότι θα είναι χαμογελαστή, ότι θα μου φτιάξει τη διάθεση. Προσπαθούσε πάντα να μας μάθει τη γλώσσα με διασκεδαστικούς τρόπους, είτε μέσω των αγαπημένων μας τραγουδιών, είτε μέσω παιχνιδιών. Κάθε φορά το μάθημα ήταν ξεχωριστό και διαφορετική εμπειρία για μας. Θυμάμαι ακόμα μία από τις συμβουλές που μου έχει δώσει, το να μην προσπαθώ να μεταφράσω τη γλώσσα από τα ελληνικά, γιατί υπάρχουν πολλές λέξεις και εκφράσεις που δεν μπορούν να μεταφραστούν. Αυτή τη συμβουλή τη θυμάμαι ακόμα και σήμερα και με έχει βοηθήσει σε πολλές στιγμές στη ζωή μου. Το πιο σημαντικό για μένα είναι ότι κατάφερα να μάθω τη γλώσσα με ευχάριστο τρόπο. Πλέον ζω και εργάζομαι στο Λονδίνο και θεωρώ απίστευτα σημαντικό το να μπορούν να συστήνω ανεπιφύλακτα το Lingua on the Way, γιατί είναι ένα από τα καλύτερα φροντιστήρια για μένα, κυρίως λόγω των ανθρώπων που δουλεύουν εκεί. Και εύχομαι να συνεχίσει και στο μέλλον να είναι τόσο ευχάριστο περιβάλλον όσο και σήμερα. Θεωρώ απίστευτα σημαντικό το να μπορούν οι νέοι στις μέρες μας να ταξιδέψουν, να σπουδάσουν σε άλλες χώρες ή ακόμα και να έχουν και την επιλογή να δουλέψουν αυτές τις χώρες. Οπότε θεωρώ ότι η εκμάθηση ξένων γλωσσών είναι από τα μεγαλύτερα εφόδια που μπορεί να έχει κάποιες μέρες μας. Θέλω να πω δύο λόγια για το φροντιστήριο Lingua, καθώς στάθηκε σταθμός για την επιτυχία μου στις εξετάσεις Proficiency. Ο λόγος είναι κάποια σεμινάρια που διεξήχθησαν λίγες εβδομάδες πριν τις εξετάσεις, τα οποία με βοήθησαν προσωπικά να τελειοποιήσω την τεχνική μου και μου προσέφεραν γνώσεις από έμπειρα άτομα πάνω στον τομέα της αγγλικής γλώσσας. Το Lingua σαν φροντιστήριο είναι ένα αρκετά φιλικό περιβάλλον που φροντίζει το μαθητή σαν να δικά του παιδιά. Γι' αυτό και το συνιστούσαν επιφύλακτα σε όσους σκοπεύουν να συνεχίσουν τις γνώσεις τους πάνω στις ξένες γλώσσες, καθώς και σε οικογένειες οι οποίες σκέφτονται να εντρυφήσουν τα παιδιά τους στην αγγλική γλώσσα, αλλά γιατί όχι και σε άλλες. Βάζοντας το μικροσκόπιο τα δύο χρόνια τα οποία πέρασα στο φροντιστήριο Lingua on the Way, έχω να πω ότι ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένος και ενθουσιασμένος από τον τρόπο εκμάθησης και από το γεγονός ότι υπήρχε έτσι ένα πλάνο
το οποίο επιτέθηκε, μπορώ να πω, στο 100%, γιατί ταυτόχρονα με την πάρα πολύ εύκολη και πρακτική εκμάθηση της αγγλικής, κατορθώσαμε το οποίο δεν το σχεδιάσαμε από την αρχή και στην κατάκτηση του proficiency. Για όλα αυτά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Χαρά. Ο λόγος ο βασικός που ξεκίνησα να μάθω αγγλικά ήταν διότι ήθελα να εξελιχθώ στον επαγγελματικό χώρο. Θυμάμαι που είχα ξεκινήσει πριν 4 χρόνια και είχα τέτοια απογοήτευση που ειλικρινά δεν θα ξεχάσω, που ήμουν μέσα στο άγχος, μέσα στην άρνηση και έλεγα ότι δεν θα τα καταφέρω, εγώ δεν πρόκειται να το πάρω, το lower, γιατί τότε lower είχα δώσει. Και ήμουνα πολύ στρεσαρισμένη. Παρ' όλα αυτά, όλοι οι δάσκαλοι μου με ενθαρρύνανε τόσο πολύ και μου δώσανε τέτοια αυτοπεποίθηση, διότι μου λέγανε προχώρα, μπορείς, θα τα καταφέρεις. Και πραγματικά, μετά από 1,5 χρόνο περίπου που έδωσα το lower, εκτός ότι το πήραμε πάρα πολύ καλό βαθμό, δηλαδή με B, άρχισα να έχω μία τελείως διαφορετική αντιμετώπιση. Καταρχάς, στον επαγγελματικό μου χώρο άρχισα να συνεννοούμε πολύ πιο εύκολα, να χρησιμοποιώ τη γλώσσα με ιδιαίτερη ευχαρίστηση, να θέλω να χρησιμοποιώ την ξένη γλώσσα και συγκεκριμένα τα αγγλικά στον επαγγελματικό χώρο και είμαι πραγματικά πάρα πολύ ευγνώμων για την όλη διαδικασία και για όλο το team μέσα στο φροντιστήριο, γιατί πραγματικά είναι εξαιρετικοί δάσκαλοι και είναι άνθρωποι που μπορούν να σου μεταδώσουν την εμπειρία τους, να σε προωθήσουν, να σε υποστηρίξουν και να είναι δίπλα σου σε όλη αυτή τη διαδικασία. Πραγματικά θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και ανυπομονώ να πάμε στο επόμενο επίπεδο κάποια στιγμή για να πάρω και το proficiency. Ευχαριστώ πολύ.